Κάτι πράγματα της κυρία Παναγιώτη. Δέστε με τον λογαριασμό. Άκουτε με τον λογαριασμό. Μαλώνεις. Ναι. Μαλώνει ρε. Μαλώνεις ρε. Ναι μαλώνω. Μ' άρεσε μονάχος, δεν μαλώνω εγώ. Του την έσκασα έτσι, τον εξευτέλισε. Σου πέσανε. Μάστα. Γι' αυτό άρεσε. Μάστα. Ώσπου να τα μαζόξω, τι να κάνω. Να σου πω φωνήσω Μη μία. κάνεις χειραψείς. Χειραψείς σε μένα. Χειραψείς σε μένα. Βαστάτη τουρκιτάλουγα. Δεν μου κάνεις το τρένο της μαλακάς σε μένα γιατί σε κάνω καρουτσάκια στο ούζου κάτω. Και σου υπόσχομαι, Κυρσοντήρη, ότι θα περάσει ζάχαρες. Να άρχισε να την πετάει τη ζάχαρη. Εσείς γιατί πού είσαι. Σε κολλάω κοτολιά στο ψωμοσάκουλο και θα κάνεις 10 μέρες να φας. Τα ακούς. Δεν μπορείς να συμπεριφέρεις έτσι με. Σιγά τα έπιπλα εσύ έτσι. Αριθμός. Δεν χρειάζεται αριθμός, θα το βρεις. Θα δεις κανιά κουσαριά την πλεχανάδη, θα είναι ξαπλωμένη από όξω. Δυο παίζουν τάβλη, 10 μιλάν. Τς έδωσα δυο κονσέρβες σάπιες που είχαμε, λίγο τυρί, κάτι ψωμιά, κάτι αυτά, 43 κύκους, πες 40. Όχι ρε, δεν λέω 40. Άντε, αυτά που σου λέω εγώ. Τι είναι αυτά ρε που μου κάνεις.